Εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Σταρ. Ακολουθεί η πρόγνωση του αυριανού καιρού με τη Χριστίνα Παύλου και αμέσως μετά το Fort Boyard με τον Χρήστο Φερεντίνο. Στη συνέχεια, μην χάσετε την ξένη ταινία Music and Lyrics. Κυρίες και κύριοι, από όλους εμάς να είστε καλά. Καλό Σαββατόβραδο. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Στα βόρεια προβλέπονται νεφώσεις με ασθενείς χιονοπτώσεις. Στα δυτικά προβλέπονται λίγια χιόνια στις βορειότερες περιοχές και τα ορεινά, ενώ στα νότια παιδινά θα εκδηλωθούν βροχές και στο Ιόνιο καταιγίδες. Στην υπόλοιπη χώρα προβλέπονται τοπικές χιονοπτώσεις στα βορειότερα τμήματα και στα νότια παιδινά τοπικές βροχές, ενώ στις θαλάσσιες περιοχές θα εκδηλωθούν και σποραδικές καταιγίδες. Οι άνεμοι στα δυτικά θα πνέουν βόρειο-βορειοδυτική έως 5 μποφόρ και στο Ιόνιο 6 με 7 μποφόρ. Στα ανατολικά θα πνέουν δυτική-βορειοδυτική 4 με 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί στα βόρεια από -5 έως 9 βαθμούς, στα κεντρικά και τα δυτικά από -3 έως 11 και στα νησιά από 5 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική προβλέπονται νεφώσεις με βροχή, χιονόνερο και χιόνι στα βόρεια και στα ορεινά. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειο-βορειοδυτική έως 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 1 έως 10 βαθμούς Κελσίου. Στη Θεσσαλονίκη προβλέπονται νεφώσεις με λίγια χιόνια. Οι άνεμοι θα πνέουν βορειοδυτική έως 4 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από -2 έως 3 βαθμούς Κελσίου. Αυτή ήταν η πρόγνωση για τον καιρό σύμφωνα με την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία.